Όλες οι νίκες φέτος για τον Άρη είναι στο γήπεδο του. Σιγά σιγά οι αναπληρωματικοί των δύο ομάδων κάνουν την εμφάνισή τους. Εμείς πάμε να δούμε τις ενδεκάδες των δύο μονομάχων της μεγάλης αυτής αναμέτρησης. Σε λίγο θα παρακολουθήσουμε τις ενδεκάδες τους. Αίτες λοιπόν από τα μέσα Νοέμβριο ο Άρης. Όλες οι νίκες του είναι εντός έδρας και ψάχνει ακόμη μία για να πάρει βαθμολογική ανάσα, την οποία χρειάζεται πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Ντέρμπι μεγάλη σημασία στην Θεσσαλονίκη, σε καταπληκτική ατμόσφαιρα που έχουν δημιουργήσει οι φίλοι του Άρη. Ένα ντέρμπι το οποίο κλείνει τη δεύτερη μέρα. Ο Άρης παρατάσσεται με Βελίδη, Ζαραδούκα, Γιαννίτσι, Πουλίδο, Κασναφέρη, Κοέλιο, Κοτσαρίδη, Διαμαντάκο, Τάτο, Γιαννιώτα, Ακέα, Γάνθο. Τρεις αλλαγές σε σχέση με το μάτς απέναντι στην Κέρκυρα. Εκτός ενδεκάδας είναι ο Μαργαρίτης και οι δύο αμυντικοί μέσοι, ο Παπαστεριανός και ο Οικονομόπουλος. Επιστρέφει εκεί ο Κοέλιο, έχει δίπλα του το νέο απόκτημα, τον Κοτσαρίδη. Είναι οι αλλαγές των γηπεδούχων. Ο ΠΑΟΚ, βλέπετε την ενδεκάδα με δύο από τα νέα αποκτήματα σε αυτήν. Τον Ιτάνζ, ο οποίος είναι στην εστία, και τον Καμαρά που θα παίξει στα άκρα της επίθεσης. Είναι 4 οι αλλαγές σε σχέση με την ήττα εντός έδρας απέναντι στην Ξάνθη. Λείπει ο Γλίκος φυσικά για να παίξει ο Ιτάνζ. Λείπουν οι Κατσικά, Σταφυλίδης και Λόρενς για να παίξουν Καμαρά, Λίνο και Φωτάκης για την ομάδα του Γιώργου Δόνη. Πάμε να πάρουμε ρεπορτάζ από τους ρεπόρτερ των δύο ομάδων. Εδώ η διοίκηση της ΠΑΟΚ που κατέθεσε και Στεφάνη στη μνήμη του νεαρού ποδοσφαιριστή, καθώς οι δύο ομάδες κάνουν την εμφάνισή τους στον αγωνιστικό χώρο και το εκπληκτικό κλίμα για το οποίο μιλούσαμε νωρίτερα. Να το παρακολουθήσετε και εσείς. Φοβερό κλίμα από τους φίλους του Άρη. Πάμε εμείς να πάρουμε ρεπορτάζ, καθώς είδαμε και μέλος της διοίκησης της ΠΑΟΚ που κατέθεσε Στεφάνη. Πάμε στον Κωστή Μπότσαρη που έχει αναλάβει το ρεπορτάζ απόψε για τους φιλοξενούμενους για τον ΠΑΟΚ. Κωστή, καλησπέρα και σε εσένα. Καλησπέρα σας. Να ξεκινήσουμε από αυτό που είπες εσύ, Ηλία. Μια κίνηση ανθρωπιάς από τους ανθρώπους του ΠΑΟΚ για το αδικοχαμένο παιδί που πρόσφατα έφυγε από την ζωή. Στα προβλήματα τα οποία υπάρχουν για την ομάδα του ΠΑΟΚ, και είναι αρκετά, είχαμε και μάλιστα ένα της τελευταίας στιγμής, απόντες από τον απόψινό αγώνα είναι η Χακόμπο, Σταφυλίδης, Κίτσιου, Πέλκας, Γεωργιάδης, λόγω τραυματισμών όλοι οι προαναφερθέντες. Αυτούς προσθέθηκε και ο Λόρενς που προσευλήθη από μια ίωση τις τελευταίες ώρες και τελικά αντικαταστάθηκε στην αποστολή του ΠΑΟΚ από τον Μωυσιάδη. Στην λίστα των απόντων επίσης περιλαμβάνονται η Γκαρσία, Έτο, Βούκιτς και Κουμάλο. Για τον Γκαρσία έχουν υποθεί κάποια πράγματα, περισσότερα αναμένουμε αύριο. Ο Έτο δεν υπολογίζεται πλέον από την τεχνική ηγεσία σύμφωνα με τις ενδείξεις και με το γεγονός ότι παρότι είναι υγιής μένει διαδοχικά στους αγώνες του ΠΑΟΚ εκτός αποστολής. Ο Βούκιτς έχει επιστρέψει στην Σερβία, είναι και αυτός ένα από τα 6 μεταγραφικά αποκτήματα της ΠΑΟΚ σε αυτή την μεταγραφική περίοδο που ολοκληρώθηκε πριν από λίγες ημέρες, ενώ ο Κουμάλο ολοκλήρωσε και αυτός τις υποχρεώσεις του με το αντιπροσωπευτικό συγκρότημα της Νότιας Αφρικής χθες στο Παναφρικανικό κύπελλο, το οποίο βρίσκεται σε εξέλιξη. Πάμε να πάρουμε ρεπορτάζ και από τους γηπεδούχους, ρεπορτάζ που έχει αναλάβει σήμερα ο Παναγιώτης Στεφάνου. Παναγιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Ηλία, και από μένα. Από τον πάγκο του Άρη, διπλή πρόκληση για τους κιτρίνους η απόψινή αναμέτρηση κόντρα στον ΠΑΟΚ. Πρόκληση επιβίωσης, διότι ο Άρης έχει απόλυτη ανάγκη τους βαθμούς. Μας λείπουν πάρα πολύ, είπε χαρακτηριστικά ο Γιάννης Μιχαλίτσος μεσοβδόμαδα, και φυσικά πρόκληση γοήτρου, διότι πάντα ένα ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ σημαίνει πάρα πολλά για την πόλη. Ο Μαργαρίτης που είναι τραυματίας και ο Παπαστεριανός που είναι τιμωρημένος λείπουν από τον Γιάννη Μιχαλίτσο, ο οποίος ντεμπουτάρει για 5η φορά, όπως και εσύ είπες, στον κιτρινόμαυρο πάγκο. Ο Μιχαλίτσος, ο οποίος θα είναι ο προπονητής της ομάδας μέχρι το τέλος της περίοδου. Γιάννης Μιχαλίτσος, ο οποίος θα κάτσει για 45ο παιχνίδι στην προπονητική του καριέρα στον πάγκο του Άρη. Στα προηγούμενα 44 έχει 11 νίκες, 12 ισοπαλίες, 21 ήττες. 9 από τις 11 νίκες του ως προπονητής του Άρη είναι σε εντός έδρας αναμετρήσεις. Στο πρωτάθλημα, σε επίπεδο Super League, είναι το 35ο του μάτς. Στον πάγκο του Άρη με 9 νίκες, 9 ισοπαλίες και 18 ήττες. 7 από τις 9 του νίκες είναι σε εντός έδρας αναμετρήσεις. 7 παιχνίδια αίτητος ο Άρης απέναντι στον ΠΑΟΚ. 3 νίκες, 4 ισοπαλίες από το 2005 και μετά, όταν Φεβρουάριο πάλι οι φιλοξενούμενοι είχαν επικρατήσει στο Κλεάνθης Βικελίδης, την τελευταία τους νίκη σε αυτό το γήπεδο. ΠΑΟΚ που έχει 2 νίκες μόλις τα τελευταία 17 εκτός έδρας παιχνίδια απέναντι στον Άρη. Καθόλου καλή παράδοση, πολύ καλή παράδοση για τον Άρη. Φυσικά δεν υπάρχει στο γήπεδο κανένας παίκτης που να έχει σκοράρει στις αναμετρήσεις των δύο ομάδων σε αυτό το παιχνίδι. Στον πρώτο γύρο, να θυμίσουμε, ο Άρης ιτήθηκε
στην Τούμπα με 4-1 από τον ΠΑΟΚ και αυτή είναι η μοναδική νίκη του δικεφάλου του Βορρά στα τελευταία 6 παιχνίδια εντός και εκτός έδρας. Για να αρχίσει το μάτς θα περιμένουμε φυσικά λίγο να καθαρίσει η ατμόσφαιρα και σε λίγο θα έχουμε σέντρα από τον κύριο Βοσκάκη, τον διαιτητή της αναμέτρησης. Εδώ είναι ο Γιώργος Δόνης, προπονητής του ΠΑΟΚ. Η ομάδα του δεν έχει νίκη στα τελευταία 3 παιχνίδια, δεν έχει πετύχει γκολ για 284 λεπτά στο πρωτάθλημα, δεν έχει πετύχει γκολ στο πρώτο ημίχρονο εδώ και πάρα πολύ καιρό. Τα τελευταία 5 της γκολ είναι όλα στο δεύτερο ημίχρονο των αγώνων. Απέναντι στον Άρη, ο οποίος είναι αίτητος στην έδρα του στα τελευταία 4 παιχνίδια από τα μέσα του Νοέμβρη. Από τις 17 Νοέμβρη είναι αίτητος σε αυτό το γήπεδο. Ο Άρης έχει 1 νίκη και 3 ισοπαλίες στα τελευταία 4 παιχνίδια του στο γήπεδο του. Έχει χάσει μόλις 3 από τα τελευταία 20 μάτς σε αυτό το γήπεδο, γηπεδούχος ομάδα. Περιμένουμε λίγο ακόμη. Ο Τάτος προσπαθεί να συνεννοηθεί με τον κύριο Βοσκάκη για να καταλάβει γιατί δεν αρχίζει το μάτς και του εξηγεί ο κύριος Βοσκάκης, που τώρα τσεκάρει τις τελευταίες λεπτομέρειες για να έχουμε σέντρα στο πολύ μεγάλο ντέρμπι που κλείνει τη δεύτερη μέρα της 20ης αγωνιστικής Super League ανάμεσα στον Άρη και τον ΠΑΟΚ. Όλα έτοιμα, σέντρα στο Κλεάνθης Βικελίδης. Κοέλιο, Καζναφέρης, ο δεξιός στόπερ είναι ο Γιαννίτσης, ο αριστερός ο Πουλίδο. Κοέλιο, Ζαραδούκας, κερδίζουν την μπάλα οι φιλοξενούμενοι με τον Κάτσε να δίνει στο Λάζαρ. Καμαρά με τον Λίνο, μια καινούρια συνεργασία στον ΠΑΟΚ. Ο Καμαρά, νέο απόκτημα, δανεικός από την Σωσό. Διαμαντάκος, νέο απόκτημα για τον Άρη αυτός. Αγάνθο. Δεν είναι καλή η πάσα του Ισπανού. Κέρδισε ο Φωτάκης που αλλάζει παιχνίδι για τον Καμαρά. Έρχεται από γεμάτη μέχρι στιγμή σεζόν με την Σωσό, γι' αυτό και τον εμπιστεύεται αμέσως ο Γιώργος Δόνης. Πρώτο φάουλ στο παιχνίδι είναι για τους φιλοξενούμενους. Αυτός είναι ο Αμπτούλ Καμαρά. Πήρε το φάουλ από τον Γιαννιώτα. Εδώ είναι ξανά η φάση. Μπάλα έχει φτάσει στην περιοχή με το Σαλπικίδη να γυρίζει από κοντά. Ο Αθανασιάδης, το 1-0 για τον ΠΑΟΚ στο δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης. Είχε σκοράρει και στον πρώτο γύρο, τα καταφέρνει και τώρα. Προβάδισμα για τον ΠΑΟΚ μόλις στο δεύτερο λεπτό του παιχνιδιού. Ασίστ του Σαλπικίδη, γκολ από τον Αθανασιάδη. Το επιθετικό δίδυμο των φιλοξενούμενων συνεργάζεται για να δώσει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ, ο οποίος σε όσα μάτς έχει προηγηθεί φέτος δεν του έχει ανατρέψει καμία ομάδα το σκορ. Η σέντρα του Σαλπικίδη, ο Αθανασιάδης εκτελεί για το 1-0 του ΠΑΟΚ μέσα στο Κλεάνθης Βικελίδης. Πολύ γρήγορο γκολ για τους φιλοξενούμενους. Καζναφέρης. Πουλίδο. Κουβαλάει λίγο την μπάλα ο Ισπανός και ψάχνει μεγάλη διαγώνια μπαλιά. Φαντινίδης έκανε επαφή με την μπάλα. Μάκρυνση. Κοτσαρίδης κατεβάζει για τον Ζαραδούκα. Αγάνθο. Τυχερός εδώ πήρε την κόντρα ο Κατσουράνης και η μπάλα πάει στον Καμαρά, ο οποίος περνάει από τον Καζναφέρη, αλλά έχει από τον Γιαννιώτα που ήρθε βοήθεια να του πάρει ωραία την μπάλα. Γιαννιώτας ανάμεσα σε Λίνο, Καμαρά και από πίσω υπάρχει κι άλλη βοήθεια. Δεν θα πάρει την μπάλα. Λίνο, μία πάσα παραπάνω, τώρα απομακρύνει ο Βραζιλιάνος από την πίεση των γηπεδούχων. Μπάλα είναι για τον ΠΑΟΚ. Μπάλα κόντρα στην απομάκρυνση του Λίνο. Είναι το 21ο γκολ που δέχεται φέτος ο Άρης στο πρωτάθλημα. 13 από αυτά τα έχει δεχτεί στο πρώτο ημίωρο των αγώνων του. Βλέπετε ότι έχουμε την χειρότερη εναντίον της δεύτερης καλύτερης άμυνας στο πρωτάθλημα. Σε αυτή την αναμέτρηση η χειρότερη δέχτηκε γκολ. Τάτος, Γιαννιώτας. Ξανά για τον Τάτο, γρήγορα έκλεισε ο Λάζαρ.
Κακή η πάσα προς τα πίσω, έβαλε σε πελάδες στην άμυνα του ΠΑΟΚ, έχασε την μπάλα. Γιαννιώτας γεμίζει, ο Αγάνθο πηδάει, μαζεύει ο Ιτάνς. Ιτάνς που έχει επισκεφθεί ξανά φέτος το Κλέανθης Βικελίδης, ο τερματοφύλακας του Ατρόμητου. Σε ισοπαλία 1-1 ανάμεσα στις δύο ομάδες εκείνο το μάτς. Εδώ μπλόκαρε πρώτο Αγάνθο. Με ρίσκο η Μπαλιά προς τα πίσω την ώρα που βλέπετε ξανά το replay της φάσης. Έφυγε η μπάλα πάντως από την περιοχή του ΠΑΟΚ και ο Αθανασιάδης δοκιμάζει κάτι πάρα πολύ φιλόδοξο, το οποίο δεν είχε τύχει. Η μπάλα πάνω στο Γιαννίτση και τώρα στον Καζναφέρη που απομακρύνει. Λίνο πήρε την κεφαλιά εκεί που φτάνει πρώτος στην μπάλα ο Κοτσαρίδης. Τάτος που πίεση από το Σίλντεφελτ. Φάουλ για τον Άρη. Αγάνθο κινείται ανάμεσα στο δεξιό μπακ και τον Κατσουράνη. Η παλιά είναι για τον Ισπανό που κάνει τον κοντρόλ και το σουτ! 1-1 στο 5. Φοβερό γκολ από τον Νταβίτ Αγάνθο, ο οποίος βρήκε χώρο ανάμεσα στο δεξιό μπακ του ΠΑΟΚ και τον Κατσουράνη. Στην πλάτη του στόπερ του ΠΑΟΚ η παλιά, άψογο κατέβασμα και εκτέλεση από τον Ισπανό. Είναι το έκτο του γκολ σε 10 εντός έδρας μάτς φέτος, σε 10 μάτς μπροστά στον κόσμο του Άρη. Φοβερή εκτέλεση για το 1-1. Γκολ νούμερο 8 φέτος για τον Αγάνθο σε 15 μάτς. Εδώ είναι μια φάση νωρίτερα με τον Ιτάνς να μπλοκάρει μπροστά από τον Αγάνθο. Εδώ είναι η φοβερή μπαλιά του Κοέλιο, κατέβασμα και εκτέλεση άψογα από τον Αγάνθο. Τέλειο σουτ, 1-1. Ξανά ο Ιτάνς δεν μπορεί να κάνει τίποτα σε αυτή την εκτέλεση. Το μάτς στα ίσα πάρα πολύ γρήγορα. Κατσουράνης προωθεί μερικά μέτρα την μπάλα, πάει ο Τάτος να πρεσάρει, του βάζει την κόντρα, πλάγιο. Σίλντεφελτ. Λίνο. Καμαρά. Γρήγορα για το Λίνο, έπεσε αμέσως πάνω του ο Καζναφέρης, πίσω ο Λάζαρ. Σίλντεφελτ. Κατσουράνης. Φωτάκης γύρισε πολύ πίσω να πάρει μπάλα. Τον ακολούθησε ο Κοτσαρίδης, έφυγε από τη θέση του αρκετά. Τώρα αντιλαμβάνεται το λάθος του, πήγε πίσω. Παλιά του Φωτάκη για το Σαλπικίδη με τον Ζαραδούκα να καλύπτει. Μπάλα πέρασε, ακούμπησε ξανά στον Σαλπικίδη και είναι out σύμφωνα με τον βοηθό. Εδώ είναι ο Γιάννης Μιχαλίτσος. Η ομάδα του γρήγορα φέρνει το μάτς στα ίσα με αυτό το πανέμορφο γκολ από τον Νταβίτ Αγάνθο. Και τις 3 φορές που έχει προηγηθεί φέτος εκτός έδρας ο ΠΑΟΚ έχει καταφέρει να φτάσει στη νίκη. Τώρα το προβάδισμά του έχει χαθεί. Είμαστε στο 1-1. Λάζαρ έχασε την μπάλα. Τάτος. Γιαννιώτας, ανεβαίνει ο Καζναφέρης να βοηθήσει. Σέντρα το Γιαννιώτα, διώχνει ο Κατσουράνης. Κοέλιο ανάμεσα σε 3 παίκτες του ΠΑΟΚ. Ο Αθανασιάδης ανεβαίνει αριστερά, μόνος του ο Καμαρά, δεν τον είδε ο Αθανασιάδης που την μπάλα δεξιά, κάνει λανθασμένη επιλογή. Ζαραδούκας με τον Διαμαντάκα πάνω στη γραμμή να ανεβαίνει και να προσπαθεί να γυρίσει. 2 παίκτες του ΠΑΟΚ παραχωρούν πλάγιο. Εδώ είναι ο Λάζαρ που γυρίζει και αυτό σιγά σιγά στη θέση του, καθώς η μπάλα πήγε πάλι στον ΠΑΟΚ. Εδώ είναι η φάση του γκολ. Απολαύστε εκτέλεση για τον Αγάνθο, πραγματικά πολύ όμορφο γκολ. Πίσω η μπάλα στον Ιτάνς. Σίλντεφελτ. Ο Λίνο πάνω στη γραμμή, τον έχει ακολουθήσει ο Γιαννιώτας. Η μπάλα στον Καμαρά. Κάτσε. Λάζαρ. Πάλι ο Λίνο. Γιαννιώτας δεν μπορεί να απομακρύνει. Τακουνάκι για το Σαλπικίδη.
Δεν περνάει η σέντρα του από τον Γιαννίτσι, ο οποίος πέφτει γρήγορα πάνω του. Σαλπικίδης προστατεύει την μπάλα. Κάνει το γύρισμα. Διώχνει ο Κοτσαρίδης. Λάζαρ. Ανάμεσα σε πολλούς παίκτες του Άρη. Πέρασε ο Ρουμάνος που γυρίζει χαμηλά. Μπάλα δεν φεύγει ούτε τώρα την περιοχή. Τώρα το κάνει ο Καζναφέρης για να τη δώσει στο Λίνο. Καμαρά. Κάτσε. Το shoot out. Στο 9. Πάμε στον Παναγιώτη Στεφάνου γρήγορα, στον πάγκο του Άρη. Αφού ξεπεράστηκε το αρχικό σοκ στον πάγκο του Άρη, πρώτες εντολές από τον Γιάννη Μιχαλίτσο στον Κώστα Κοτσαρίδη, ο οποίος αποτελεί και το μεγάλο στοίχημα για τον προπονητή του Άρη απόψε, να παίζει πιο κοντά με τον Κοέλιο και όποτε μπορεί να προωθείται πιο μπροστά. Ο Κοτσαρίδης, ο οποίος ντεπουτάρει απόψε με τη φανέλα του Άρη και ουσιαστικά παίρνει τη θέση του τριανταφυλάκου, ο οποίος δοκιμάστηκε όλη την εβδομάδα στο προπονητικό κέντρο του Ρησίου. Τάτος προσπαθεί να μπει στη φάση. Ο Κοέλιο ανοίγει στο Ζαραδούκα. Στην ευθεία μπροστά του είναι ο Διαμαντάκος. Ζαραδούκας κάνει το κοντρόλ. Κοτσαρίδης. Αλλαγή παιχνιδιού χαμηλά, η μπάλα για τον Καζναφέρη. Πάμε και στον πάγκο του ΠΑΟΚ, στον Κωστή Ποτσαρή. Τον αρχικό ενθουσιασμό και τους πανηγυρισμούς μπροστά από τον πάγκο του ΠΑΟΚ για την επιτεύξη του τέρματος από τον Αθανασιάδη. Διαδέχθηκε ο προβληματισμός και η απογοήτευση στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Καμία αντίδραση δεν υπήρξε εκείνη την συγκεκριμένη στιγμή. Κάποιες φωνές του Γιώργου Δόνη στους ποδοσφαιριστές για την προσαρμογή τους στις επιθέσεις του Άρη. Συγκεκριμένα στο Βοτάκι, γιατί όταν ανέβαινε από δεξιά η ομάδα των γηπεδούχων, ο ίδιος και οι υπόλοιποι δεν προσαρμόστηκαν ως προς την θέση την οποία πήραν οι συμπαίκτες του στο γήπεδο. Λίγο μετά ο Αθανασιάδης άκουσε κάποιες παρατηρήσεις, γιατί όπως είπες και εσύ στην φάση που βρισκόταν σε εξέλιξη, δεν είδε τον Καμαρά που ανέβαινε από αριστερά μόνος του. Μπάλα είναι out εδώ, ο Βουσκάκης. Ο Άρης βρίσκεται πίσω στο σκορ στην έδρα του για τέταρτη φορά φέτος. Έχει γυρίσει ήδη ένα μάτς απέναντι στη Βέρεια την ένατη αγωνιστική από 0-1 σε 2-1 και έχει χάσει τα άλλα δύο. Τώρα ισοφάρισε τον ΠΑΟΚ με τον γκολ του Αγάνθο. Βελίδης γεμίζει. Λύνω την κεφαλιά. Καζναφέρης. Γρήγορα ο Καμαρά πάνω του. Τη βρήκε την μπάλα ο μεσοεπιθετικός από την Γουινέα. Πλάγιο. Εδώ είναι ο Αμπτούλ Καμαρά. Στον πάγκο είναι ένα ακόμη νέο απόκτημα του ΠΑΟΚ, ο Σεκού Ολίσε. Γιαννίτσης. Κοτσαρίδης. Ανοίγει το Πουλίδο. Παίρνει μπάλα. Και βρίσκει μερικά μέτρα για να προωθήσει την μπάλα. Με ρίσκο αν τη χάσει να υπάρξει κίνδυνος για την άμυνα του Άρη. Φωτάκης δεν βγάζει γρήγορα όμως. Πάνω στο Λάζαρ δυνατά κάνει φάουλο Κοέλιο. Πρώτη κίτρινη κάρτα στο μάτς. Στο 12. Το φάουλ για το οποίο ο κύριος Βοσκάκης βγάζει κάρτα στον Κοέλιο. Πέμπτη κίτρινη κάρτα στο φετινό πρωτάθλημα σε 18 μάτς. Γιάννης Μιχαλίτσος. Κάτσε δευτερόλεπτο στον πάγκο του μέχρι στιγμής. Πορτογάλος πολύ σημαντικός για τον Άρη. Κοέλιο με την εμπειρία του. Με μια πάσα με ρίσκο. Λάζαρ με τον Κοέλιο κολλημένο πάνω του. Σίλντεφελντ, ο Τάτος κυνηγάει, ο Κατσουράνης ξανά στον Κροάτη. Λάζαρ. Κίνηση του Καμαρά, καλή κίνηση. Ο Λάζαρ, ο Καμαρά τώρα το σουτ το οποίο θα μπλοκάρει ο Βελίδης στη γωνιά του. Καλή κίνηση μακριά από την μπάλα από τον Καμαρά, πολύ καλή. Βελίδης σε ετοιμότητα. Ο Άρης που δεν μπορεί να κρατήσει το τελευταίο πεντάλεπτο την μπάλα στην κατοχή του, τη δίνει εύκολα στον ΠΑΟΚ, ο οποίος προσπαθεί να βγει ξανά στην επίθεση. Ο Σαλπικίδης γυρίζει, ο Αθανασιάδης πλασάρει, η μπάλα έχει βγει, λέει ο βοηθός. Φάση δεν υπάρχει. Πριν γυρίσει την μπάλα ο Σαλπικίδης, η μπάλα είχε βγει, λέει ο βοηθός. Κατσουράνης πήρε την κεφαλιά από τον Αγάνθο, πλάγιο για τον Άρη. Αυτό που συμβαίνει μέχρι στιγμή στη μεσαία γραμμή είναι ότι ο Φωτάκης συγκλίνει αρκετά. Πάει κοντά σε Κάτσε και Λάζαρ και είναι παίκτης παραπάνω για τον ΠΑΟΚ στο κέντρο της μεσαίας γραμμής. Ένα πολύ σημαντικό χώρο, τουλάχιστον μέχρι στιγμής
όσον αφορά στο ποιος θα έχει την μπάλα στην κατοχή του, την κυκλοφορία αυτής. Δεν είναι νωρίτερα η παλιά του Λάζαρ για τον Καμαρά, ο οποίος βρίσκει το χώρο, εκτελεί, αλλά ο Βελίδης έχει κλείσει καλά τη γωνιά του. Φάουλ για τον Άρη τώρα, πάνω στον Πουλίδο. Κοέλιο, Γιαννίτσης. Πουλίδο στο Βελίδη. Ανεβαίνει αρκετά ψηλά η άμυνα του ΠΑΟΚ. 20-25 μέτρα από την μεγάλη περιοχή του Ιτάνς. Και αυτό, Κωστή Μποτσάρη. Κάτι που ζητάει ο κύριος Δόνης από τον Κατσουράνη. Του το είπε και νωρίτερα ότι πρέπει να είναι ψηλά, να κρατάει την άμυνα ψηλά. Και μάλιστα το μαρκάρισμα του Αγκάνθο να το έχει ένας από τους δύο. Ή ο Σίλντερφελτ ή αυτός, και όχι και οι δύο. Αυτό βέβαια έχει ένα μεγάλο ρίσκο, γιατί ο Αγκάνθο είναι πολύ έξυπνος επιθετικός. Νωρίτερα βρήκε χώρο. Και βέβαια υπάρχει η ταχύτητα στα άκρα από τον Διαμαντάκο και τον Γιαννιώτα, που μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα όταν μια άμυνα παίζει τόσο ψηλά. Και είναι μια άμυνα που κατά τα 2/4 δεν ήταν μαζί την προηγούμενη αγωνιστική, για να έχει και πολλά παιχνίδια μαζί. Ο Σίλντεφελτ τώρα ήρθε στην Θεσσαλονίκη. Έχει και νέο τερματοφύλακα και η λογική, Κωστή Μπότσαρη, είναι να αποτρέψουν την τροφοδότηση του επιθετικού του Άρη, πριν πάρει την μπάλα δηλαδή, όχι τόσο όταν γίνει κάτοχος αυτής. Κατσουράνης γεμίζει για το Λίνο που δεν μπορεί να κάνει το κοντρόλ. Γιαννιώτας. Φάουλ υπέρ του Άρη. Περιμένουν λίγο οι γηπεδούχοι. Σηκώθηκε ο Γιαννιώτας που να πονάει. Καλά είναι τελικά. Αλλάζει με τον Κοέλιο και τώρα ο Κοτσαρίδης. Ζαραδούκας. Πουλίδο. Με ρίσκο η πάσα του. Κοτσαρίδης κάνει φάουλ στον Κάτσε και ζητά συγγνώμη αμέσως από διαιτητή και αντίπαλο. Εδώ είναι ο παίκτης του ΠΑΟΚ. Ο Γάνθο την ίδια ώρα έχει μια συζήτηση με τον Σίλντεφελντ μακριά από την μπάλα. Λάζαρ προσπαθεί να γυρίσει, του πήρε ο Κοέλιο. Κοτσαρίδης βάζει την κόντρα. Διαμαντάκος, δεν φτάνει η μπάλα στον Τάτο, τον οποίο για την ώρα δεν επιτρέπουν να βάλει στο παιχνίδι η ομάδα του Άρη. Και του ΠΑΟΚ κλείνουν πολύ καλά τους χώρους για να μην την πάρει την μπάλα. Καμαρά. Κασναφέρης του δίνει την εξωτερική, γυρίζει ο Καμαρά, μακριά η μπάλα. Ο Τάτος πάλι δεν πρόλαβε να βρει χώρο να γυρίσει. Ο Λάζαρ περνάει από έναν, δύο, ο Τάτος επιμένει και του πήρε την μπάλα. Τώρα ψάχνει αυτός να βρει χώρο για να δημιουργήσει. Η πάσα του είναι καλή για το Διαμαντάκο. Βγήκε ο Κατσουράνης να μαζέψει την μπάλα και να κάνει πάσα η οποία καταλήγει στον Τάτο που χάνει την κόντρα. Λάζαρ. Φωτάκης. Σέντρα κοντράρι. Κόρνερ. Πρώτο στο μάτς για το φιλοξενούμενο ΠΑΟΚ. Το εκτελέσει ο Φωτάκης. Αθανασιάδης κεφαλιά προς τα πίσω, στέλνει την μπάλα στο Λάζαρο, ο οποίος κάνει το σουτ που κοντράρει πάνω στο Διαμαντάκο. Γιαννίτσης ακολουθεί, μαρκάρει και κερδίζει την μπάλα από το Λίνο. Τώρα αν πασάρει σωστά υπάρχουν καλές προοπτικές, δεν πάσαρε σωστά ο στόπερ του Άρη. Βγήκε και ζήτησε μπάλα γρήγορα ο Γιαννιώτας, πάσα δεν ήταν καλή. 18 λεπτά, 0-1 στο 2 Αθανασιάδης, 1-1 ο Αγάνθος στο 5-2, πολύ ωραία γκολ από τις δύο ομάδες. 20 τα λάθη στο μάτς. ΠΑΟΚ που είναι πρώτος σε αυτή τη στατιστική κατηγορία στο πρωτάθλημα, αλλά που κάνει τα περισσότερα λάθη. Super League φέτος. Κάτσε, δεν είδε στην πλάτη τον Αγάνθο που του πήρε την μπάλα. Στάει ο Διαμαντάκος, ο Αγάνθο κρατάει. Κοτσαρίδης, εκεί που πήγε και μπροστά του δύο παίχτες του ΠΑΟΚ. Τώρα ο Ζαραδούκας με πίεση από τον Σαλπικίδη.
Τάτος δυνατά με τον Κάτσε. Κατσουράνης. Σίλντεφελντ. Λίνο. Καμαρά. Κινείται πάρα πολύ μακριά την μπάλα. Ένα πρόβλημα για τον Καζναφέρη, ο οποίος και εδώ του έχει δώσει αρκετό χώρο. Τώρα τον είδε. Η παλιά του Κατσουράνη είναι πολύ δυνατή για τον Σαλπικίδη. Βελίδης γρήγορα το βολέ, ψάχνει τον Τάτο. Σίλντεφελντ, πολύ έμπειρο στόπερ, κατεβάζει την μπάλα και γεμίζει. Πουλίδο την κεφαλιά. Σίλντεφελντ πίσω στον Ιτάνς. Λίνο. Κατσουράνης. Πρέσινγκ ψηλά τώρα από τον Άρη. Ο Τσαρίδης δυσκόλεψε την πρώτη πάσα. Ο Φωτάκης στον ελεύθερο Σίλντεφελντ. Ανεβαίνει αριστερά πάνω στη γραμμή ο Λίνο. Κάνει κίνηση και ο Καμαρά. Σίλντεφελντ τον είδε. Δεν του περνάει την μπάλα όμως. Λάζαρ πάλι πάνω στη γραμμή αριστερά ο Λίνο. Εκεί πάει η μπάλα. Έχει χώρο για σέντρα. Την κάνει χαμηλά στον πρώτο δοκάρι. Διώχνει ο Γιαννίτσης. Κοτσαρίδης πιο μακριά. Τάτος. Κοέλιο απρόσεκτα. Λάθος. Αθανασιάδης. Η κόντρα του Κοέλιο. Φωτάκης. Κατσουράνης. Όλοι οι παίκτες του ΠΑΟΚ πάνω από τη μεσαία γραμμή. Η παλιά είναι πάλι για τον Καμαρά. Έχει καλύψει ο Καζναφέρης. Γιαννιώτας. Πλάγιο για τον Άρη. Παραχωρεί ο Λάζαρ. Πάμε στον Παναγιώτη Στεφάνου. Παναγιώτη. Να μην βιάζονται. Ζητά ο Γιάννης Μιχαλίτσος από τους παίκτες του να είναι προσεκτικοί στις μεταβιβάσεις. Ο προπονητής του Άρη, ο οποίος σήκωσε πριν από λίγο και τον Γρηγόρη Παπαζαχαρία για προθέρμανση, διότι πάντοτε ελοχεύει ο κίνδυνος του Πουλίδο, ο οποίος χρειάζεται ανάσες. Ίσως χρειαστεί κάποια στιγμή να αποχωρήσει, διότι πάντοτε έχει πολλά προβλήματα. Πολλά προβλήματα ακριβώς. Εμπειροστόπερα, αλλά βγάζει πολλά προβλήματα. Και στον Αστέρα όταν ήταν. Λάζαρ. Κατσουράνης. Σίλντεφελντ που πάντα βρίσκει χώρο, όπως και ο Λίνο πάνω στη γραμμή αριστερά. Πάλι τον έχει ξεχάσει η άμυνα του Άρη. Η σέντρα από το Λίνο δεν είναι καλή. Απευθείας out. Ένα πρόβλημα αμυντικά στη δεξιά πτέρυγα του Άρη, το οποίο για την ώρα προσπαθεί να εκμεταλλευτεί ο ΠΑΟΚ. Δεν είναι καθόλου καλές οι σέντρες που γίνονται και από τον Καμαρά και από τον Λίνο, που βρίσκουν πολύ χώρο μέχρι στιγμής. Πάμε μια ακόμη βόλτα και από τον πάγκο του ΠΑΟΚ, στον Κωστή Μπότσαρη. Κωστή. Η πλέον πρόσφατη οδηγία που βγήκε από τον πάγκο του Δικεφάλου αφορά τον Γιώργο Φωτάκη, στον οποίο ο κ. Δονής μετέφερε ότι όταν βγαίνει σέντρα από τα αριστερά, είτε από τα πόδια του Λίνο ή του Καμαρά ή κάποιου συμπαίκτη του, οι παίκτες οι οποίοι βρίσκονται από την αντίθετη πλευρά του γηπέδου θα πρέπει να συγκλίνουν προς τον άξονα για να μπορέσουν να εκμεταλλευτούν την μπάλα αν αυτή έρθει στα πόδια τους. Ο Καμαρά και πάλι συγκλίνει αρκετά. Πάλι είναι στην πλάτη του Καζναφέρη μόνος του. Έφυγε ο Γιαννίτσης από τα στόπερ. Σαλπικίδης με τον Κοέλιο στην πλάτη του. Πάρα πολύ ωραία ο Πορτογάλος. Γιαννίτσης φτάνει πρώτος στην μπάλα. Υποπίεση από τον Σαλπικίδη που επιμένει, αλλά βγάζει την μπάλα out. Πάμε και στον Παναγιώτη Στεφάνου, γιατί ο Γιάννης Μιχαλίτσος άρχισε να ψάχνει για να βρει λύση σε αυτό το πρόβλημα που λέγαμε νωρίτερα στη δεξιά του πτέρυγα. Έτσι, Παναγιώτη. Επιβεβαιώνεσαι πλήρως, Ηλία. Πριν από λίγο γύρισε ο Γιάννης Μιχαλίτσος προς τον πάγκο, προς τον συνεργάτη του, τον Πέτρο Σεραΐδη, αλλά και τον Άγγελο Σπυρίδωνα. Είπε χαρακτηριστικά μπάζουμε από δεξιά. Και πάμε και στον Κωστή Μπότσαρη, άλλη μια οδηγία από τον πάγκο του ΠΑΟΚ. Κωστή. Αυτό που σας μεταφέραμε και πριν, ιδιαίτερη επιμονή από τον πάγκο του ΠΑΟΚ να μένει ψηλά η άμυνα. Το ίδιο πράγμα είπε και τώρα στον Κατσουράνη και στο Σίλντεφελντ ο κύριος Αγγελίνας, συνεργάτης του κ. Δόνη. Λίνο. Καμαρά στην πλάτη του Καζναφέρη. Πάλι φεύγει ο Γιαννίτσης από τα στόπερ. Σταματάει τον Καμαρά. Αλλά είναι ένα έντονο πρόβλημα για την άμυνα του Άρη. Λάζαρ. Αλλά είναι για τον ΠΑΟΚ. Αλλά μέσα στην φασαρία. Καταλάβει αν σφύριξε ο κύριος Βοσκάκης. Σφύριξε. Έχει δώσει φάουλ από τον Αγάνθο πάνω στον Λάζαρ. Μιχαλίτσος.
Στο 24ο λεπτό. 1-1 στο κλέαν της Βικελίδης. Εκτέλεση του Λίνο. Ο Αγάνθο βρέθηκε εκεί. Κάτσε ένα σούτ από μακριά. Το δοκιμάζει αρκετά ο νεαρός αμυντικός μέσος. Δεύτερη φορά που το δοκιμάζει στο μάτς. Και αυτό πολλά μέτρα out στο 24. Και δοκιμάσει και στο 1ο λεπτό. Συζήτηση στο πάγκο του ΠΑΟΚ. Ξανά εδώ. Κάτσε. Πήρε πολλά φάλτσα η μπάλα. Και φεύγει αρκετά μέτρα out. Βελίδης γεμίζει. Εδώ είναι τελικές προσπάθειες. Με μία τελική προσπάθεια ο Άρης έχει σκοράρει. Καμαρά. Χωρίς στήριγμα. Ένας με έναν με τον Καζναφέρη. Ο οποίος δεν έχει βοήθεια από πίσω. Τώρα πάει ο Κοέλιο. Καζναφέρη σταμάτησε αυτή τη φορά τον Κάμαρα. Γιαννιώτας. Ο Αγάνθο ανάμεσα από τα δύο στόπερ. Κατσουράνης. Χωρίς pressing ο Σίλντεφελτ θα κατεβάσει την μπάλα. Ο Τάτος κυνηγάει ανάμεσα σε Λίνο και Σίλντεφελτ. Φωνάζει στους υπόλοιπους ο Τάτος. Δεν ξέρω αν έχει δοθεί οδηγία στο Γιαννιώτα να κάτσει πιο πίσω. Πάντως τώρα ο Γιαννιώτας προσέχει και τον Καμαρά και τον Λίνο. Είναι ανάμεσα σε δύο. Γι' αυτό θα πάει η μπάλα αριστερά στον Καμαρά. Ο οποίος πάλι μέσα στην περιοχή σουτάρει. Γκολ! Πολύ όμορφο γκολ από τον Καμαρά. Το πρώτο του στον ντεμπούτο του με τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Το πρόβλημα που λέγαμε για την άμυνα του Άρη το εκμεταλλεύεται ο ΠΑΟΚ και βρίσκει τον τρόπο να πάρει ξανά το προβάδισμα. Πολύ όμορφο γκολ από τον Καμαρά στο 26. Γιαννιώτας βρέθηκε ανάμεσα σε Λίνο και Καμαρά. Έδωσε χώρο στον Καμαρά, το σουτ. Πολύ όμορφο γκολ. Βελίδης δεν μπορεί να κάνει τίποτα. 2-1 για τον ΠΑΟΚ. Ξανά Καμαρά που δοκιμάζει για δεύτερη φορά στο μάτς μετά το 13. Στο 26 και αυτή τη φορά σκοράρει. Μπαλιάνει για το Γιαννιώτα στην πλάτη του Λίνου. Είναι γρήγορος ο Γιαννιώτας. Μπαίνει μπροστά. Αλλά κάνει επαφή με την μπάλα και τη στέλνει out. Πάμε να πάρουμε πάλι αντιδράσεις από τους δύο πάγκους. Πάμε στους γηπεδούχους. Στον Παναγιώτη Στεφάνου. Παναγιώτη. Εκ νέου παγωμάρα στον πάγκο του Άρη. Δεν περίμεναν σε καμία περίπτωση αυτή την εξέλιξη. Και έχει ξεκινήσει τώρα ένας κύκλος συζητήσεων του Γιάννη Μιχαλίτσου με τους συνεργάτες του για να βρεθεί ο τρόπος αντίδρασης. Πάμε και στο Κωστή Μπότσαρη. Κωστή. Πολύ πιο ψυχρέμη η αντίδραση αυτή τη φορά από τον πάγκο του ΠΑΟΚ. Δεν υπήρξε κάτι ουσιαστικό για να σας μεταφέρουμε από αυτού. Το μόνο αξιόλογο έχει να κάνει με μια οδηγία του Βόνη προς τον Φωτάκη πάλι, ότι πρέπει να μειώσουν τις αποστάσεις με τον Σαλπικίδη. Καμαρά, τη σέντρα πάλι από αριστερά ο ΠΑΟΚ. Το σούτ από το Φωτάκη πάνω στον Πουλίδο. Διαμαντάκος, δυνατή σύγκρουση με τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος πάει δυνατά και πάνω στον Τάτο. Κάποιος εκνευρισμός. Βοσκάκης προσπαθεί να ηρεμήσει τους πάντες, βγάζει κίτρινη κάρτα στο μπακ του ΠΑΟΚ. Στο 27. Και έχει χτυπήσει ο Διαμαντάκος, έχει ανοίξει μύτη του την σύγκρουση με τον Κωνσταντινίδη. Δέχεται ακόμη τις πρώτες βοήθειες ο Διαμαντάκος. Καμαρά έχει να σκοράρει από τον Νοέμβριο του 2011 σε ένα παιχνίδι της Σοσό με την πρωταθλήτρια Γαλλίας τότε, τη Μομπελιέ. Πάμε στον Παναγιώτη Στεφάνου, γιατί ένας άνθρωπος του Άρη έφτασε μέσα στον αγωνιστικό χώρο για να δώσει οδηγίες. Μπήκε στον αγωνιστικό χώρο, λέει ο Άγγελος Σπυρίδωνας, και φωνάζοντας στον Γιάννη Γιαννιώτα του ζήτησε να γυρνάει πιο πίσω και να βοηθά από τη δεξιά πλευρά τον Καζναφέρη. Καζναφέρης που τώρα μακριά από την μπάλα συζητάει με τον Γιαννιώτα για το πρόβλημα. Στο βάθος, κάτω από εκεί που είναι το σκορ, συζητούσαν οι δύο παίχτες, αν προλάβατε να δείτε, για το πρόβλημα αυτό που υπάρχει αμυντικά για τον Άρη. Δεν είχε ανοίξει μύτη του, διορθώνει. Στο χείλος το πρόβλημα για τον Διαμαντάκο. Κοτσαρίδης. Γιαννίτσης. Κοέλιο. Διαμαντάκος που επέστρεψε στο γήπεδο, πάλι με 11 ο Άρης.
για δευτερόλεπτα έμεινε με 10. Κοτσαρίδης, δεν φτάνει η μπάλα στον Τάτο, έχουν κλείσει πολύ καλά τον Τάτο οι φιλοξενούμενοι. Καμαρά, μια προσεκτή πάσα, η μπάλα φτάνει στον Κατσουράνη, ο οποίος γεμίζει δυνατά για τον Σαλπικίδη, απευθείας σε πλάγιο. Δεν είχε χρόνο για κάτι καλύτερο ο Κατσουράνης. Πουλίδο. Τάτος ζητάει μπάλα, έχει βρει λίγο χώρο τώρα και ο Πουλίδο τον είδε και τον τροφοδοτεί. Κάνει το κοντρόλ, πήρε την κόντρα από τον Κάτσε, δύο παίχτες τον κυνηγούν, ο Κάτσε τον σταματά, γρήγορο άνοιγμα για τον Σαραδούκα και δυνατό. Γιάννης Μιχαλίτσος σκέφτεται συνεχώς πώς μπορεί να διορθώσει δύο προβλήματα βασικά που έχει η ομάδα του. Το ένα είναι να κρατήσει την μπάλα στην κατοχή της και να την κυκλοφορήσει, και το δεύτερο βέβαια είναι στη δεξιά πτέρυγα στην άμυνα. Μιχαλίτσος που έχει αντιμετωπίσει 3 φορές στην καριέρα του τον Γιώργο Δόνη και δεν τον έχει κερδίσει. Είναι 2 ισοπαλίες και 1 ήττα. Και πρώτη εσωτερική αλλαγή στην προσπάθεια να διορθωθεί αυτό το πρόβλημα στην δεξιά πτέρυγα. Παναγιώτη Στεφάνου. Πρώτη εσωτερική αλλαγή με το Διαμαντάκο να πηγαίνει δεξιά και τον Γιαννιώτα να έρχεται αριστερά. Γιαννιώτας που δεν μπορεί να κάνει το κοντρόλ. Τώρα και οι δύο παίκτες βέβαια, και ο Γιαννιώτας και ο Κοτσαρίδης, θα συγκλίνουν αρκετά αν πάρουν την μπάλα στην επίθεση, γιατί ζουν με ανάποδο πόδι και θα προσπαθούν να εκτελούν. Εδώ είναι η κατοχή της μπάλας μεταφρασμένη σε λεπτά. Πουλίδο. Γιαννίτσης. Κασναφέρης. Διαμαντάκος. Καλή κίνηση ο Τάτος, αλλά έκλεισαν 4 παίκτες στον Διαμαντάκο, δεν μπορούσε να του περάσει την πάσα. Πουλίδο. Στη γραμμή δεξιά ο Κασναφέρης. Γι' αυτό είναι η παλιά και είναι πολύ καλή παλιά. Κασναφέρης κάνει το κοντρόλ. Σέντρα του κοντράρι, κόρνερ. Πρώτο στο μάτς για τον Άρη. Από 1 για κάθε ομάδα πλέον. Το είχε καλή ανάπτυξη η ομάδα του Γιάννη Μιχαλίτσου. Κόρνερ θα εκτελέσει ο Τάτος με 1 assist στον τεμπούτο του απέναντι στην Κέρκυρα. Τάτος εκτελεί κοντά στον Ιτάνς που βγαίνει ψηλά και μαζεύει ψηλά τον Διαμαντάκο. Χωρίς να πιέζεται, ο Ιτάνς αφήνει την μπάλα κάτω. Κερδίζει όσο χρόνο μπορεί, να ανέβει πιο ψηλά η ομάδα του. Ανέβει σχεδόν στη μεσαία γραμμή. Δει τα εύσημα ο Κατσουράνης, Σαλπικίδης. Ωραία ο Πουλίδο. Πίεση από τον Σαλπικίδη, ο οποίος του κάνει φάουλ, λέει ο κ. Βοσκάκης. Και η φάση σταματάει. Ζαραδούκας. Πρώτη φορά βρίσκει τόσο χώρο και προωθεί την μπάλα. Έπαιξε γρήγορα ο Άρης, αλλά η μπάλα χάθηκε. Σίλντεφελτ κατεβάζει για τον Ιτάνης, πάει να πρεσάρει ο Διαμαντάκος, μακριά ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Θανασιάδης με το Γιαννίτσι, του πήρε την κεφαλιά στο Περτουάρι, μπάλα όμως στο Φωτάκι. Καμαρά με το Λίνο να ανεβαίνει, να έχει αφήσει πολλά μέτρα μακριά του το Διαμαντάκο. Φύγει ο Κοέλιο για να βοηθήσει στο μαρκάρισμα εκεί. Καμαρά πίσω στον Κάτσε. Κατσουράνης. Φωτάκης συγκλίνει αρκετά την αρχή του αγώνα, το είπαμε. Εδώ η πάσα με ρίσκο. Λάζαρ κάνει φάουλ στον Κοέλιο. Εδώ είναι νωρίτερα η προσπάθεια του Πουλίδο με το Σαλπικίδη και το φάουλ που κέρδισε αμέσως μετά ο Ισπανός. Μπάλα έχει περάσει γρήγορα στον ΠΑΟΚ, γιατί ο Κατσουράνης σταμάτησε μια μεγάλη παλιά για τον Γιαννιώτα που προσπάθησε να τρυπώσει στο κέντρο της άμυνας των φιλοξενούμενων. Θανασιάδης πήρε την κεφαλιά από τον Πουλίδο, βγήκε ο Βελίδης. Ζαραδούκας. Πάει γρήγορα Θανασιάδης για να πρεσάρει. Ζαραδούκας, μεγάλη παλιά για τον Αγάνθο. Προς τα πίσω η κεφαλιά του Κατσουράνη. Πάμε στον Κωστή Ποτσαρή. Ο Γιώργος Δόνης σηκώθηκε όρθιος και έφτασε μέχρι τη γραμμή του γηπέδου για να υπενθυμίσει στον Κωνσταντινίδη ότι ο Γιαννιώτας έχει έρθει από αριστερά. Να επισημάνει ότι πρέπει να τον προσέχει, να μην του δίνει χώρο. Και μάλιστα όταν γίνεσαι κάτοχος της μπάλας, είπε, να κοιτάζει την ευθεία που λογικά σε περιμένει ή ο Αθανασιάδης ή ο Σαλπικίδης στο βάθος. Φωτάκης, Αθανασιάδης, Κάτσε, Λάζαρ, Κάτσε.
Ωραία, ο Τάτος ήρθε από πίσω, τον δυσκόλεψε, πήρε την μπάλα ο Άρης. Τάτος απέναντι δεξιά, είναι μόνο στο Διαμαντάκος. Τον είδε, αλλά είναι λίγο πιο δυνατή η παλιά από ό,τι θα έπρεπε. Διαμαντάκος. Η σέντρα του για τον Αγάνθο. Out. Στο 34. Είναι και προφανές το πρόβλημα που έχει στο κέντρο της άμυνας ο ΠΑΟΚ, με συνεννόηση ανάμεσα στα δύο στόπερ και για το ποιος αναλαμβάνει τον Αγάνθο. Υπάρχει συνεχώς αυτό το πρόβλημα. Εδώ βλέπετε αμαρκάριστος, πιάνει κεφαλιά και στέλνει την μπάλα out. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Άρη. Στο 34. Είναι η δεύτερη τελική προσπάθεια του Άρη στο μάτς και αυτή από τον Αγάνθο. Τάτος. Πλάγανε για τον Άρη, διορθώνει ο κύριος Βοσκάκης το βοηθό. Τάτος. Δεν μπορεί να περάσει με 2 και 3 παίχτες του ΠΑΟΚ έτσι κοντά του να τον κλείνουν. Θα ήταν αδύνατο Λίνο και Καμαρά να τρέχουν και να παίζουν με αυτόν τον τρόπο για ένα ολόκληρο ημίχρονο, αλλά τουλάχιστον ίσως το ότι έχουν σταματήσει να παίζουν τόσο πολύ από εκείνη την πλευρά οι παίκτες του ΠΑΟΚ να οφείλεται και στην αλλαγή στις πτέρυγες από τον Γιαννιώτα και τον Διαμαντάκο. Να βρει μια καλύτερη ισορροπία αμυντικά ο Άρης. Γιαννίτσι στην κεφαλιά, γρήγορα στη φάση ο Λάζαρ εκτελεί, ο Βελίδης μπλοκάρει. Ξανά το σούτ του Λάζαρ. Διαμαντάκος. Φάουλ, κέρδισε από το Λίνο. Μπάλα πρέπει να πάει πιο πίσω, λέει ο κύριος Βοσκάκης. Και όχι από εκεί που πήγε να εκτελέσει γρήγορα ο Κοέλιο. Καζναφέρης. Διαμαντάκος, κολλημένος ο Λίνο πάνω του, βρήκε χώρο. Περνάει και από το Λάζαρ. Κοτσαρίδης βλέπει αριστερά το Ζαραδούκα. Κρατάει μπάλα, δεν βιάζεται. Τάτος. Κοτσαρίδης. Πίσω η μπάλα καθώς ο ΠΑΟΚ γύρισε αρκετά μέτρα πίσω και έκλεισε όλους τους διαδρόμους. Τάτος. Κοέλιο. Δεξιά στη γραμμή ο Καζναφέρης. Πήγε η μπάλα εκεί. Τάτος προσπαθεί να φτάσει στην τρύπα. Ο Καζναφέρης γύρισε πίσω στον Κοέλιο και τώρα ο Κοτσαρίδης. Απλώνεται ο Άρης πάλι στο γήπεδο με τον Ζαραδούκα να βγαίνει αρκετά αριστερά στη γραμμή. Μπαλιά για τον Τάτο, κόβει ο Σίλντεφελντ. Διαμαντάκος στο έδαφος. Δίνει φάουλ ο κύριος Βοσκάκης. Φάουλ που κάνει ο Καμαρά. Ναι, ο Καμαρά είναι στη φάση στο 37. Ξανά η φάση. Είναι ο Τάτος εκεί. Πάει και ο Κοτσαρίδης. Βλέπετε τον Ιτάνζ. Φεύγει ο Κοτσαρίδης και μένουν ο Τάτος και ο Αγάνθο. Φεύγει και ο Ισπανός για να μείνει ο Τάτος την ώρα που υπάρχουν φωνές από τον πάγκο του ΠΑΟΚ για τα μαρκαρίσματα. Τείχος στη σωστή απόσταση προσπαθεί να βάλει ο κύριος Βοσκάκης. Τάτος λοιπόν έχει την ευκαιρία να απειλήσει. Για τον Άρη στο 38. Περιμένει λίγο ο Τάτος. Τις παρατηρήσεις του κυρίου Βοσκάκη σε Σίλντεφελντ και Αγανθό. Μπήκαμε στο 31ο λεπτό. Φάουλ για τον Άρη με εκτελεστή τον Τάτο. Τάτος εκτελεί χαμηλά, η μπάλα αλλάζει πορεία και φεύγει out από την κεφαλιά του Πουλίδο.
σημαντική επαφή με την μπάλα, γι' αυτό άλλαξε τόσο πολύ πορεία την ώρα που βλέπετε πόσο καλά έχει παρασύρει το τείχος ένας παίκτης του Άρη. Καλή δουλειά την οποία δεν εκμεταλλεύτηκε ο Τάτος ψάχνοντας πάσα. Αυτά είναι τα γεμίσματα στην αντίπαλη περιοχή από τις δύο ομάδες. Φωτάκης, Κάτσε, Αθανασιάδης, Λάζαρ, ο Λίνο ανεβαίνει. Διαμαντάκος έχει καλύψει ήδη τον Καμαρά. Λάζαρ, ο Λίνο στην πλάτη του Καζναφέρη, βρήκε χώρο, γυρίζει την μπάλα κόντρα από τον Καζναφέρη, ο οποίος με την αντίδρασή του αντιλαμβάνεστε ότι είναι και λίγο εκνευρισμένος με τον εαυτό του που έχασε πάλι το Λίνο. Δεύτερο κόρνερ στο μάτς για τους φιλοξενούμενους. Πρώτο από αυτή την πλευρά, εκτελεστής ο Φωτάκης. Έξω από την περιοχή στη γωνία, αυτή είναι ο Λάζαρ. Δεν είναι στο πλάνο αυτή τη στιγμή. Περιμένει ίσως μία πάσα. Ο Φωτάκης περιμένει το σφύριγμα του κύριο Βοσκάκη που κάνει παρατηρήσεις στην αντίπαλη περιοχή. Φωτάκης εκτελεί, φέρνει την μπάλα στο πρώτο δοκάριο. Πουλίδο, ξανά η μπάλα στο Φωτάκη, νέο κόρνερ. Έξω από την περιοχή είναι μόνο Γιαννιώτας για τους γηπεδούχους. Τον Κάτσε κοντά του και στο κέντρο του γηπέδου είναι ο Κωνσταντινίδης. Φωτάκης εκτελεί. Η μπάλα καταλήγει στο Βελίδη που μπλοκάρει. Μετά από πολλές κόντρες, Βελίδης γρήγορα με τα χέρια για τον Τάτο. Ένας με έναν με το Λάζαρ είναι εκεί. Έκλεισε γρήγορα ο Ρουμάνος, δεν του επιτρέπει να γυρίσει, να δει τι γίνεται πιο μπροστά από αυτόν και να βγάλει μια πάσα. Την οποία έκανε, ενώ εσείς βλέπετε ξανά το κόρνερ για τον Αγάνθο εντωμεταξύ, ο οποίος αλλάζει παιχνίδι ωραία για τον Ζαραδούκα. Ζαραδούκας, σέντρα του πάνω στον Κάτσε. Κόρνερ. Έχει βγει πρώτα πλάγιο η μπάλα από τα φάλτσα. Ζαραδούκας εκτελεί. Τάτος προσπαθεί ανάμεσα σε τρεις παίχτες του ΠΑΟΚ. Ο Κάτσε μακριά. Γιαννίτσης πάρα πολύ ψηλά. Ο Άρης, όλοι οι παίχτες πάνω από τη μεσαία γραμμή. Καζναφέρης, Γιαννίτσης, Κοέλιο. Ζαραδούκας στην ευθεία μπροστά του Γιαννιώτας. Πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ. Γιαννιώτας δεν έχει μπει ακόμη στο παιχνίδι, δεν έχει βοηθήσει σε αυτά τα πρώτα 41 λεπτά και κάτι στο μάτς. Γιαννιώτας πήρε εδώ την μπάλα. Προσπαθεί να γυρίσει ο Κάτσε. Μάρκαρε σωστά, λέει ο κύριος Βοσκάκης. Κωνσταντινίδης. Κάτσε προσπαθεί να αλλάξει παιχνίδι για τον Καμαρά, τον οποίο ανεβαίνει ταχύτατα να βοηθήσει ο Λίνο. Ο Διαμαντάκος τον έχει ακολουθήσει. Καμαρά με τον Καζναφέρη. Πέρασε. Φωτάκης δεν προλαβαίνει. Ο Πουλίδο. Μπάλα στον Κάτσε. Λάζαρ βλέπει απέναντι το Σαλπικίδη και τον Κωνσταντινίδη. Κωνσταντινίδης χαμηλά, η πάσα του δεν πέρασε. Γιαννιώτας. Τάτος. Ανάμεσα σε δύο πάλι του ΠΑΟΚ. Αμέσως πέφτουν δύο παίχτες πάνω του. Δεν του επιτρέπουν να βρει χώρο να γυρίσει. Δυσκολεύοντας έτσι αφάνταστα δημιουργικά το παιχνίδι του Άρη. Κατσουράνης στο Σίλντεφελτ. Λίνο. Σίλντεφελτ. Λαζάρ. Πολύ πίσω και ο Αθανασιάδης να βοηθήσει την κυκλοφορία, καθώς ο ΠΑΟΚ κρατάει μπάλα. Κατσουράνης. Αγκαλιά του για τον Αθανασιάδη, κεφαλιά του στην αγκαλιά του Βελίδη στο 43. Έσκασε και λίγο περίεργα στον αγωνιστικό χώρο η μπάλα. Πουλίδο. Τάτος. Ζαραδούκας. Καλή ανάπτυξη εδώ. Ζαραδούκας βρίσκει ένα διάδρομο. Ο Λάζαρ πέφτει πάνω του, κρατάει ο Ζαραδούκας. Δύο ακόμη παίκτες. Κοτσαρίδης με το Φωτάκι. Πρόλαβε το Λάζαρ. Τάτος. Σαλπικίδης πάει να μαρκάρει. Παίζεται, λέει ο κύριος Βοσκάκης. Λάζαρ, του πήρε την μπάλα ο Κοτσαρίδης. Δεν πέρασε στον Αγάνθο που ήταν ανάμεσα από τα στόπερ. Προτιμά το Γιαννιώτα. Αυτός βρίσκει τον Κοτσαρίδη.
Η σέντρα του Κοτσαρίδη, η μπάλα πέρασε. Καμαρά. Δεν περνάει τον Καζναφέρη που μαρκάρει σωστά. Ο Αγάνθο παίρνει την μπάλα. Και ο Καζναφέρης ανεβαίνει στην περιοχή. Ο Αγάνθο ψάχνει χώρο. Δεν τον βρίσκει στο έδαφος. Προβολή σωστά από τον Κάτσε, λέει ο διαιτητής. Και το πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ, λέει ο κύριος Βοσκάκης. Ο Κοέλιο είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Ο Κοέλιο προλαβαίνει την μπάλα. Το πρώτο μαρκάρισμα στον Αγάνθο από τον Κάτσε και στη συνεχεία ήρθε και ο Κοέλιο, ο οποίος έχει σηκωθεί. Συνεχίζει κανονικά το μάτς, χωρίς πρόβλημα. Τελευταίο λεπτό της κανονικής διάρκειας του πρώτου ημιχρόνου. Ακόμη ένα θα παιχτεί, όπως με ενημέρωσε ο Κωστής Μπότσαρης. Πουλίδο, υπάρχει φάουλ του Σαλπικιδή. Νωρίτερα η φάση, η αρχή της φάσης στην κεφαλιά του Αθανασιάδη. Μπλοκάρει ο Βελίδης. Κοέλιο. Ακόμη μια φορά η φάση. Πάλι ο Κοέλιο, καθώς ο Ζαραδούκας είναι μόνος του αριστερά πάνω στην γραμμή. Κεφαλιά του Γιαννιώτα δύναμη στα χέρια του Ιτάνς. Πάμε στον Παναγιώτη Στεφάνου γρήγορα. Μια πρώτη σκέψη του Γιάννη Μιχαλίτσου για την ανάπαυλα του ημιχρόνου είναι να σηκώσει τον Βασίλη Τριανταφυλάκο για προθέρμανση. Προφανώς θα έχει κάτι στο μυαλό του εν ώψη της επανάληψης. Πουλίδο. Ζαραδούκας, πρόσεχτο κοντρόλ και έχασε την μπάλα. Γιαννιώτας πέρασε από Αθανασιάδη και Κάτσε. Πέφτει πάνω στο Λάζαρ, τώρα δίνει την πάσα στον Κοέλιο. Διαμαντάκος τον έχει προλάβει ο Λίνο, υπάρχει φάουλ νωρίτερα πάνω στο Γιαννιώτα. Φαίνεται να πονάει αρκετά. Εδώ είναι η φάση ξανά. Και ένα μικρό διάστρεμα, όπως με ενημερώνει, έπαθε ο Αθανασιάδης στην προηγούμενη φάση που γλίστρισε και πέσε κάτω. Αυτό πόνεσε. Και τώρα σηκώθηκε, ήταν εκεί στο ημικύκλιο της μεγάλης περιοχής και έπιανε το πόδι του. Φαίνεται να έχει κάτι το ιδιαίτερα σοβαρό. Φάουλ εκτελείται, η μπάλα φεύγει από τον Κατσουράνη από την περιοχή. Τέλος στο πρώτο ημίχρονο, σε ένα ωραίο μάτς με αρκετές φάσεις και καλό ρυθμό. Ένα σημαντικό ντέρμπι που έχει 3 γκολ στο πρώτο ημίχρονο. ΠΑΟΚ προηγήθηκε με την ωραία εκτέλεση του Αθανασιάδη στο δεύτερο λεπτό. Ισοφάρισε ο Αγάνθος στο 5ο λεπτό για τους γηπεδούχους με ένα πανέμορφο γκολ. Όλες οι νίκες φέτος για τον Άρη είναι στο γήπεδο του. Σιγά σιγά η αναπληρωματική των δύο ομάδων κάνουν την εμφάνισή τους. Εμείς πάμε να δούμε τις ενδεκάδες των δύο μονομάχων της μεγάλης αυτής αναμέτρησης. Σε λίγο θα παρακολουθήσουμε τις ενδεκάδες τους. Αίτες λοιπόν από τα μέσα Νοέμβριο ο Άρης. Όλες οι νίκες του είναι εντός έδρας και ψάχνει ακόμη μία για να πάρει βαθμολογική ανάσα, την οποία χρειάζεται πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Ντέρμπι μεγάλη σημασία στην Θεσσαλονίκη, σε καταπληκτική ατμόσφαιρα που έχουν δημιουργήσει οι φίλοι του Άρη. Ένα ντέρμπι το οποίο κλείνει τη δεύτερη μέρα. Ο Άρης παρατάσσεται με Βελίδη, Ζαραδούκα, Γιαννίτσι, Πουλίδο, Καζναφέρη, Κοέλιο, Κοτσαρίδη, Διαμαντάκο, Τάτο, Γιαννιώτα και Αγάνθο. 3 αλλαγές σε σχέση με το μάτς απέναντι στην Κέρκυρα. Εκτός ενδεκάδας είναι ο Μαργαρίτης και οι δύο αμυντικοί μέση, ο Παπαστεριανός και ο Οικονομόπουλος. Επιστρέφει εκεί ο Κοέλιο, έχει δίπλα του το νέο απόκτημα, τον Κοτσαρίδη. Είναι οι αλλαγές των γηπεδούχων. Ο ΠΑΟΚ, βλέπετε την ενδεκάδα με 2 από τα νέα αποκτήματα σε αυτήν. Τον Ιτάνζ, ο οποίος είναι στην εστία, και τον Καμαρά που θα παίξει στα άκρα της επίθεσης. Είναι 4 οι αλλαγές σε σχέση με την ήττα εντός έδρας απέναντι στην Ξάνθη. Λείπει ο Γλίκος φυσικά για να παίξει ο Ιτάνζ. Λείπουν οι Κατσικά, Σταφυλίδης και Λόρενς για να παίξουν Καμαρά, Λίνο και Φωτάκης για την ομάδα του Γιώργου Δόνη. Πάμε να πάρουμε ρεπορτάζ από τους ρεπόρτερ των δύο ομάδων. Εδώ η διοίκηση της ΠΑΟΚ που κατέθεσε και Στεφάνη στη μνήμη του νεαρού ποδοσφαιριστή, καθώς οι δύο ομάδες
κάνουν την εμφάνισή τους στον αγωνιστικό χώρο και το εκπληκτικό κλίμα για το οποίο μιλούσαμε νωρίτερα. Να το παρακολουθήσετε και εσείς. Φοβερό κλίμα από τους φίλους του Άρη. Πάμε εμείς να πάρουμε ρεπορτάζ, καθώς είδαμε και μέλος της διοίκησης της ΠΑΕ-ΠΑΟΚ που κατέθεσε Στεφάνη. Πάμε στον Κωστή Μπότσαρη που έχει αναλάβει το ρεπορτάζ απόψε για τους φιλοξενούμενους για τον ΠΑΟΚ. Κωστή, καλησπέρα και σε εσένα. Καλησπέρα σας. Να ξεκινήσουμε από αυτό που είπες εσύ, Ηλία. Μια κίνηση ανθρωπιάς από τους ανθρώπους του ΠΑΟΚ για το αδικοχαμένο παιδί που πρόσφατα έφυγε από την ζωή. Στα προβλήματα τα οποία υπάρχουν για την ομάδα του ΠΑΟΚ και είναι αρκετά, είχαμε και μάλιστα ένα της τελευταίας στιγμής απόντες από τον απόψινό αγώνα, είναι η Χακόμπο, Σταφυλίδης, Κίτσιου, Πέλκας, Γεωργιάδης, λόγω τραυματισμών όλοι οι προαναφερθέντες. Αυτούς προσθέθηκε και ο Λόρενς που προσευλήθη από μια ίωση τις τελευταίες ώρες και τελικά αντικαταστάθηκε στην αποστολή του ΠΑΟΚ από τον Μωυσιάδη. Στην λίστα των απόντων επίσης περιλαμβάνονται η Γκαρσία, Έτο, Βούκιτς και Κουμάλο. Για τον Γκαρσία έχουν υποθεί κάποια πράγματα, περισσότερα να μένουμε αύριο. Ο Έτο δεν υπολογίζεται πλέον από την τεχνική ηγεσία σύμφωνα με τις ενδείξεις και με το γεγονός ότι παρότι είναι υγιής μένει διαδοχικά στους αγώνες του ΠΑΟΚ εκτός αποστολής. Ο Βούκιτς έχει επιστρέψει στην Σερβία, είναι και αυτός ένα από τα 6 μεταγραφικά αποκτήματα της ΠΑΟΚ σε αυτή την μεταγραφική περίοδο που ολοκληρώθηκε πριν από λίγες ημέρες, ενώ ο Κουμάλο ολοκλήρωσε και αυτός τις υποχρεώσεις του με το αντιπροσωπευτικό συγκρότημα της Νότιας Αφρικής χθες στο Παναφρικανικό κύπελλο, το οποίο βρίσκεται σε εξέλιξη. Πάμε να πάρουμε ρεπορτάζ και από τους γηπεδούχους, ρεπορτάζ που έχει αναλάβει σήμερα ο Παναγιώτης Στεφάνου. Παναγιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Ηλία, και από μένα. Από τον πάγκο του Άρη, διπλή πρόκληση για τους κιτρίνους η απόψινή αναμέτρηση κόντρα στον ΠΑΟΚ. Πρόκληση επιβίωσης, διότι ο Άρης έχει απόλυτη ανάγκη τους βαθμούς. Μας λείπουν πάρα πολύ, είπε χαρακτηριστικά ο Γιάννης Μιχαλίτσος μέσω εβδομάδα, και φυσικά πρόκληση γοήτρου, διότι πάντα ένα ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ σημαίνει πάρα πολλά για την πόλη. Ο Μαργαρίτης που είναι τραυματίας και ο Παπαστριανός που είναι τιμωρημένος λείπουν από τον Γιάννη Μιχαλίτσο, ο οποίος ντεμπουτάρει για 5η φορά, όπως και εσύ είπες, στον κιτρινόμαυρο πάγκο. Ο Μιχαλίτσος, ο οποίος θα είναι ο προπονητής της ομάδας μέχρι το τέλος της περίοδου. Γιάννης Μιχαλίτσος, ο οποίος θα κάτσει για 45ο παιχνίδι στην προπονητική του καριέρα στον πάγκο του Άρη. Στα προηγούμενα 44, τελευταίο του μάτς δεν ήταν στις επιλογές του Αλκαράθ. Επιστρέφει στην ομάδα του Άρη με τον Γιάννη Μιχαλίτσο. Το δεύτερο ημίχρονο άρχισε, ο ΠΑΟΚ προηγείται 2-1. Θυμίζω με τον γκολ του Καμαρά στο 26 πήρε ξανά το προβάδισμα. Τάτος για τον Αγάνθο δυνατά, ο Σίλντεφελτ πρώτος στην μπάλα, πλάγιο. Ο Άρης πρέπει να βρει τρόπο να βάλει τον Τάτο στο παιχνίδι. Πρέπει να βρει και τρόπο να εκμεταλλευτεί περισσότερο τα άκρα του. Σαλπικίδης δεν μπορεί να κάνει το κοντρόλ. Ο ΠΑΟΚ είχε καλή λειτουργία στο πρώτο ημίχρονο, κυρίως από την αριστερή πτέρυγα. Έφερνε την μπάλα στην περιοχή του Άρη. Αρκετές φορές την έφερε. 2 φορές σκόραρε. Τώρα είναι κάτω από τη μεσαία γραμμή και αμήνεται στην προσπάθεια του Άρη να επιτεθεί στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου. Καζναφέρης, Κοέλιο. Ζαραδούκας. Κοτσαρίδης ξεκινάει αριστερά, ο Διαμαντάκος μένει εκεί που τελείωσε το πρώτο ημίχρονο, δεξιά. Κοέλιο. Βρίσκει χώρο, γυρίζει. Παπαζαχαρίας δεξιά του. Καζναφέρης πάνω στη γραμμή δεξιά, πρώτα ο Παπαζαχαρίας παίρνει την μπάλα. Τώρα ο Καζναφέρης, πάλι στον Παπαζαχαρία. Έχει υπομονή τώρα ο Άρης, έστω και σε αυτό το 1,5 λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Κοέλιο τελικά κάνει τη μεγάλη παλιά για το Διαμαντάκο. Ο Λίνο παίρνει καλύτερη θέση, προστατεύει την μπάλα. Αυτή καταλήγει out. Πάμε στον Κωστή Μπότσαρη, καθώς βλέπουμε και τον Γιώργο Δόνη που δίνει κάποιες οδηγίες στο Σαλπικίδη, που προσπαθεί να ακούσει, πάει και πιο κοντά για να ακούσει τον προπονητή του. Κωστή. Να σας πούμε ότι οι 3 ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ από τους αναπληρωματικούς, οι οποίοι ξεκίνησαν ζέσταμα, είναι ο Λίσο, ο Αποστολόπουλος και ο Κατσικάς. Και αυτό το οποίο έλεγε και ο Δόνης και ο κύριος Αγγελίνας σε Σαλπικίδη και Αθανασιάδη αντίστοιχα ήταν να ανεβαίνουν πάνω και να πιέζουν, να μην περιμένουν τους αντιπάλους τους, δίνοντάς τους αρκετό χώρο για να ανέβουν χωρίς να τους πιέσουν. Ακόμη ένα λάθος από τον Άρη. Τον Καζναφέρη που δεν είχε αντιληφθεί την πορεία της μπάλας. Πέρασε και κατέληξε πλάγιο του ΠΑΟΚ. Λάζαρ, προβολή του Κοέλιο. Αγάνθο, Τάτος. Ωραία, αλλάζει κατεύθυνση και φεύγει από 2 παίκτες. Δεν είναι κανείς πιο μπροστά από αυτόν όμως. Αγάνθο.
Προσπαθεί να περάσει, δεν καταφέρνει να αφήσει πίσω του τον Κάτσε. Καζναφέρης για τον Αγάνθο. Καζναφέρης μακριά από την περιοχή, ο Ισπανός φορ. Κρατάει ο τριανταφυλάκος σωστά, γιατί ο Αγάνθο ήταν εκτεθειμένος. Τάτος ανάμεσα σε 2-3. Ο Σαλπικίδης του πήρε την μπάλα. Προσπαθεί να φύγει στην κόντρα. Τάτος επανέρχεται στη φάση, πλεονέκτημα. Αθανασιάδης παίρνει την μπάλα. Κατσουράνης. Δεν είναι καλή η παλιά για τον Κωνσταντινίδη, πλάγιο ο Κοτσαρίδης. Ο Κωνσταντινίδης στα τυφλά γεμίζει, ο Αθανασιάδης θα κυνηγήσει, ο Παπαζαχαρίας φτάσει πρώτος στην μπάλα. Δελίδης άρχισε να πάρει πρωτοβουλία, να βγει να μαζέψει. ΠΑΟΚ ξαναπαίρνει. Παλιά είναι για τον Σαλπικίδη στην πλάτη του Παπαζαχαρία, που δεν είχε καλό βηματισμό. Ο Σαλπικίδης προσπάθησε με κεφαλιά να βρει τον Αθανασιάδη. Ζαραδούκας. Κοτσαρίδης. Αλλά του φεύγει και καταλήγει πλάγιο. Γεμίζει ο Κατσουράνης. Βελίδης βγαίνει και μαζεύει. ΠΑΟΚ έχει μείνει ψηλά, έχει κλείσει τη γρήγορη πάσα του Βελίδη, ο οποίος τώρα με τα χέρια ανοίγει στα άκρα στο Ζαραδούκα. Κάνει προσποίηση και χάνει την μπάλα. Άλλο ένα λάθος. Λάζαρ. Ο Λίνο ανοίγεται. Διαμαντάκος τον ακολουθεί αρκετά. Καμαρά στη γραμμή αριστερά ο Λίνο. Καμαρά συγκλίνει. Κάτσε άλλο ένα σουτ και αυτό πολλά μέτρα out. Δεν φοβάται να δοκιμάσει ο Κάτσε, αλλά και τα τρία σουτ μέχρι στιγμής. Αυτό είναι το πρώτο του με τα αριστερό. Φεύγουν αρκετά μέτρα μακριά. Προβολή του Πουλίδο, τριανταφυλάκος. Τριανταφυλάκος επιμένει και κερδίζει από τον Λάζαρ. Κάτσε, τους πέρασε και τον Κάτσε και τον Λάζαρ και συνεχίζει την προσπάθειά του. Φάουλ από τον Ρουμάνο Κάρτα, από τον κύριο Βοσκάκη. Ζητά συγγνώμη αμέσως ο Λάζαρ από τον τριανταφυλάκο. Στο 51 η κίτρινη κάρτα που δέχεται ο Ρουμάνος. Γι' αυτό εδώ το μαρκάρισμα. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Βασίλη Τριανταφυλάκο. Στο 10ο του μάτς φέτος, στο 5ο της καριέρας του με τη φανέλα του Άρη. Τάτο στην εκτέλεση. Όλοι οι παίκτες του ΠΑΟΚ πίσω από την μπάλα. Τάτος γεμίζει. Ο Τσαρίδης κυνηγάει τον Κωνσταντινίδη. Μακριά η μπάλα, πολύ ψηλά όμως. Προλαβαίνουν οι παίκτες του Άρη να γυρίσουν. Και ο Τάτος προσπαθεί να κατεβάσει, χάνει από τον Σαλπικίδη. Φωτάκης, Σαλπικίδης. Θα σταματήσει ο Φωτάκης για να προλάβει την μπάλα. Χάθηκε ευκαιρία αντεπίθεσης. Κωνσταντινίδης μια παλιά εκεί που είναι ο Πουλίδο. Τριανταφυλάκος για τον Κοέλιο. Ο Άρης έχει περισσότερη υπομονή στο δεύτερο ημίχρονο. Για την ώρα δεν έχει τρόπο βέβαια να μπει στην αντίπαλη περιοχή. Αλλά ότι κρατάει την μπάλα περισσότερο είναι γεγονός. Πουλίδο προσπαθεί να ανοίξει, αυτές οι βιαστικές μπαλιές για την ώρα δεν έχουν επιτυχία για τον Άρη. Κάτσε, δεν κάνει καλό κοντρόλ, προσπαθεί ο Αγάνθο, έρχεται και ο Διαμαντάκος. Ψηλά η μπάλα από τον Αθανασιάδη. Πουλίδο κάνει ένα καλό κοντρόλ και ήταν σημαντικό γιατί ερχόταν ο Λάζαρ να περσάρει. Παπαζαχαρίας πίσω. Βελίδης δεν απομακρύνει αρκετά. Κοέλιο με τον Αθανασιάδη είναι στη φάση. Πορτογάλος μάχεται. Αφήνει το μάτσο ο Βοσκάκης. Πουλίδο. Αγάνθο. Διαμαντάκος ψάχνει χώρο. Αγάνθο συνεχίζει. Ο Τάτος μπαίνει στη φάση. Διώχνει ο Σίλντεφελντ. Κοτσαρίδης. Αλλάζει κατεύθυνση. Φέρνει την μπάλα στο αριστερό και σουτάρει πάνω στον Κωνσταντινίδη. Κοτσαρίδης δυνατά. Ζαραδούκας. Άλλη μια σέντρα. Διώχνει ο Λίνο. Κοέλιο. Το κάνει, το σουτ δεν είναι δυνατό. Διώχνει ο Κατσουράνης. Κοτσαρίδης τώρα σηκώθηκε εντωμεταξύ. Ήταν χτυπημένος, πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Ζαραδούκας άλλη μια σέντρα εκεί που είναι μόνο Καμαρά. Πρώτος στην μπάλα φτάνει ο Παπαζαχαρίας.
Καλύτερα όλα αυτά από τον Άρη στο δεύτερο ημίχρονο. Κοέλιο. Αλλάζει το παιχνίδι. Κοτσαρίδης. Άλλη μια σέντρα. Εκεί που πάει ο Τάτος, διώχνει πάλι ο Λίνο. Λάζαρ. Ένα τάκλιν από τον Κοέλιο που τον βγάζει εκτός αμυντικής λειτουργίας τώρα για τον Άρη και πρέπει να γυρίσει γρήγορα να βοηθήσει, γιατί ο ΠΑΟΚ φεύγει γρήγορα στην επίθεση με τον Καμαρά. Να έχει μπροστά του τον Γκαζναφέρη, ο οποίος του βάζει την προβολή και του παίρνει την μπάλα, λέει ο κ. Βοσκάκης. Κάνει και την παλιά για τον Τάτο που κυνηγάει με τον Σίλντεφελντ να βγαίνει από την άμυνα. Έπεσε και ο βοηθός στον αγωνιστικό χώρο. Υπάρχει φάουλ για τον Άρη. Ο Τάτος σηκώθηκε. Ο Σίλντεφελντ δέχεται την κίτρινη κάρτα. Εδώ είναι και ο βοηθός που γελάει για την πτώση που είχε μετά τη σύγκρουσή του με τον Τάτο. Στο 54. Εδώ είναι ο Γκόρντον Σίλντεφελντ. Και εδώ θα δούμε και την πτώση του βοηθού στη σύγκρουσή του με τον Τάτο. Εντάξει, ο βοηθός έχει σηκωθεί. Απλά δεν είναι στη αυτή τη στιγμή. Υποδεικνύει στον Τάτο που πρέπει να πάει μπάλα και τώρα θα πάει. Όπως και ο κύριος Βοσκάκης πάει προς την περιοχή. Είναι γεμάτοι ποδοσφαιριστές και των δύο ομάδων. Ο ΠΑΟΚ πάλι πίσω από την μπάλα. Στο φάουλ. Ο Τάτος. Λίνο την κεφαλιά, η μπάλα προς τα πίσω. Ένα γύρισμα που είναι και πάλι μόνο ο Λίνο για να απομακρύνει. Τριανταφυλάκος ψάχνει τον Τάτο, έχει καλύψει ο Λάζαρ. Τάτος παίρνει την κεφαλιά, η μπάλα καταλήγει out. Ένα καλό δίλεπτο, τρίλεπτο pressing από τον Άρη με καλύτερη κυκλοφορία. Είναι μια φάση νωρίτερα στην περιοχή του ΠΑΟΚ με το γέμισμα του Τάτου. Ο Βοσκάκης δεν έδειξε κάτι. Ο Ιτάνς συνέχεια στο μάτς στο 56ο λεπτό. Καζναφέρης φτάνει πρώτος στην μπάλα, παραχωρεί πλάγιο. Ο Καζναφέρης που έχει πολλά προβλήματα με τον Καμαρά, είναι και ένας παίκτης που θα μπορούσε να διαβάσει ο μπακ του Άρη, δεν τον έχει ξαναδεί. Ένας παίκτης που φαίνεται, πρώτη εικόνα τουλάχιστον, είναι γρήγορος παίκτης και πολύ καλός μακριά από την μπάλα στις κινήσεις του. Ο νέος παίκτης που πήρε ο ΠΑΟΚ, ένας από τους νέους παίκτες που πήρε ο ΠΑΟΚ τον Ιανουάριο. Θανασιάδης, Λίνο. Το δεξί να αλλάξει παιχνίδι, εκεί καλές προοπτικές ο ΠΑΟΚ με τον Κατσουράνη από μακριά. Δεν πέρασε το σουτ πάνω στο Ζαραδούκα. Κοέλιο. Ο Αγάνθος στο έδαφος. Παίζεται, λέει ο κύριος Βοσκάκης. Καμαρά. Φάουλ από τον Καζναφέρη. Ο Αγάνθο ακόμη δεν έχει σηκωθεί από τον αγωνιστικό χώρο. Πάμε στον Παναγιώτη Στεφάνο. Παναγιώτη. Φωνές από τον Μιχαλίτσο στον Νούνο Κοέλιο να παίζει όσο περισσότερο μπορεί πιο κοντά στα στόπερ και να προσέχει τις μεταβιβάσεις του. Προφανώς πήρε έναυσμα από κάποιες προηγούμενες προσπάθειες του Πορτογάλου, οι οποίες δεν ήταν επιτυχημένες. Δύο προηγούμενες φάσεις. Πιο γρήγορα, λέει ο κύριος Βοσκάκης στο Λίνο. Δελίδης θέλει δύο παίκτες στο τείχος. Με το Λίνο που είναι πολύ καλός στις στιμένες φάσεις. Είναι αρκετά μακριά βέβαια η μπάλα από την περιοχή. Υπάρχει και ο Λάζαρ. Να δούμε. Μπήκαμε στο 58ο λεπτό στο Κλεάνθης Βικελίδης. ΠΑΟΚ προηγείται από το 26 με τον γκολ του Καμαρά. Λίνο εκτελεί. Κεφαλιά προς τα πίσω. Το γύρισμα, η κεφαλιά από το Σαλπικίδη και απομάκρυνση στη συνέχεια από τον Κοέλιο πρώτου Λάζαρ σε κόρνερ. Τέταρτο στο μάτς για τους φιλοξενούμενους. Πάει ο Φωτάκης σιγά σιγά να εκτελέσει.
Κυρβοσκάκης. Σίλντεφελτ και Κοέλιο τα ακούν τώρα το διαιτή. Τώρα ο Φωτάκης. Κεφαλιά, περνάει μπάλα στο δεύτερο δοκάρι, βγαίνει ο Βελίδης. Και η μπάλα είναι out, λέει ο κύριος Βοσκάκης, θα μαζέψει γρήγορα. Προσπαθεί να βγάλει γρήγορα τον Άρη στην επίθεση ο Βελίδης. Είναι η προηγούμενη φάση με τον Σαλπικίδη να κάνει κεφαλιά προς τα πίσω και συνέχεια Κοέλιο να προλαβαίνει πριν ο Λάζαρ γίνει επικίνδυνος. Λάζαρ που κυνηγάει τώρα τον Κοέλιο. Παπαζαχαρίας. Νομίζει για τον Ντάτο, πήρε την κεφαλιά ο Σίλντεφελτ. Κοέλιο κατεβάζει, τριανταφυλάκος. Ρισκάρει με μια τρίπλα, παρόλα αυτά βρίσκει τον Πουλίδο. Ζαραδούκας. Μιλάει για τον Αγάνθο. Στην πλάτη του Κατσουράνης, ήρθε εκεί ο Κωνσταντινίδης να μαρκάρει. Γυρίζει ωραία ο Ισπανός. Ανάμεσα από 2-3 τώρα. Αλλαγή παιχνιδιού. Καλή σκέψη για τον Καζναφέρη. Διαμαντάκος έχει βάλει πλάτη το Λίνο. Εκμεταλλεύεται την κίνηση του Καζναφέρη για να βρει χώρο. Ο Τάτος αλλάζει ξανά το παιχνίδι για τον Ζαραδούκα. Πάρα πολύ ωραία. Σέντρα του Ζαραδούκα. Μέσα στην περιοχή ο Διαμαντάκος δεν προλαβαίνει. Διώχνει ο Λάζαρ. Τριανταφυλάκος παραχωρεί πλάγιο. Καλή κυκλοφορία και η υπομονή που λέγαμε από τον Άρη, την οποία έχει στο δεύτερο ημίχρονο. Η προηγούμενη φάση από την αρχή μέχρι το τέλος, την αλλαγή παιχνιδιού από τον Ντάτο για τον Ζαραδούκα και τη σέντρα που κάνει ο αριστερός μπακ του Άρη. Απομακρύνει η άμυνα του ΠΑΟΚ. Έχει πρόβλημα ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ, ο Ιτάνς, ο οποίος είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Είναι ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ, ο Σάρλ Ιτάνς, που κάνει και αυτός το ντεμπούτο του σήμερα. Την ομάδα του Γιώργου Δόνη. 2 χρόνια σχεδόν μετά το ντεμπούτο του με την πρώην ομάδα του Γιώργου Δόνη. Πάλι τέτοια εποχή τον είχε πάρει στον Ατρόμητο. Κάνει το ντεμπούτο του 6 Φλεβάρι του 11 με τον Ατρόμητο απέναντι στον Ολυμπιακό Βόλου σε εκτός έδρας μάτς. Τώρα κάνει το ντεμπούτο του 3 Φλεβάρι του 13 με τη νέα ομάδα του Γιώργου Δόνη 2 χρόνια μετά. Τάνης που δέχεται τις πρώτες βοήθειες στη Γάμπα, αν δεν κάνω λάθος, για τον τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ. Ο κ. Βοσκάκης αναγκαστικά πρέπει να περιμένει να είναι έτοιμος ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Πάμε μια γρήγορη βόλτα από τους δύο πάγκους. Πάμε στον Παναγιώτη Στεφάνου. Παναγιώτη. Υπάρχει προβληματισμός στον πάγκο του Άρη, παρά το γεγονός ότι η ομάδα δείχνει ένα καλύτερο πρόσωπο στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Ωστόσο δεν βρίσκει τους διαδρόμους προς την αντίπαλη εστία και αυτό είναι και το κεντρικό σημείο των συζητήσεων μεταξύ του Γιάννη Μιχαλίτσου και του Πέτρου Σεραίδη. Πάμε και στον Κωστή Μπότσαρη. Κωστή. Ηρεμία επικρατεί στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Κάποιες παρατηρήσεις για τις θέσεις τις οποίες πρέπει να έχουν στον αγωνιστικό χώρο, είτε ψηλά πιέζοντας τον αντίπαλο, είτε πάλι ψηλά η γραμμή της άμυνας, όπως λέγαμε και από το πρώτο ημίχρονο. Καθαρό μυαλό ζητάει η τεχνική ηγεσία, σίγουρες πάσες και όχι εύκολα λάθη. Σηκώθηκε τώρα ο Ιτάνς. Σφίγγει το ιατρικό team των φιλοξενούμενων από τον αγωνιστικό χώρο. Έχουμε τώρα συνέχεια στο παιχνίδι. Είμαστε με πλάγιο του ΠΑΟΚ. Εδώ είναι οι εύστοχες πάσες στο μάτς. Λίγο πιο καλό το ποσοστό που έχει ο Άρης. Ο Έλιο έχασα τον Κάτσο, ο τριανταφυλάκος που έχει δουλέψει πολύ στη μεσαία γραμμή σε όσο έχει αγωνιστεί. Εδώ βάζει και την κόντρα, αλλά η μπάλα καταλήγει στον Αθανασιάδη που κάνει μια πάσα η οποία καταλήγει απευθείας πλάγιο out. Ζητάει συγγνώμη από τους συμπαίκτες του. Το λάθος το έκανε όμως. Πλάγιο εκτελείται γρήγορα Ζαραδούκας. Ο Τσαρίδης. Καλές αλληλοκαλύψεις από τον ΠΑΟΚ. Πάλι ο Κοτσαρίδης πολύ γρήγορα βρέθηκε με 2. Ο Ζαραδούκας τώρα επιμένει. Πάλι ο Κοτσαρίδης. Προβολή. Πλάγιο από τον Αθανασιάδη. Γρήγορη εκτέλεση για τον Τάτο. Ο Λάζαρ σε κόρνερ.
πρώτο στο δεύτερο ημίχρονο για τον Άρη, δεύτερο στο μάτς, καθώς ο κόσμος του ζεσταίνεται, αντιλαμβανόμενος ότι γίνεται προσπάθεια από τον Άρη να μπει στην περιοχή του Ιτάνζ. Τάτος εκτελεί, διώχνει ο Αθανασιάδης, η μπάλα θα πάει πάλι στον Τάτο. Βάζει πλάτη τον Κάτσε και αφήνει την μπάλα να καταλήξει πλάγιο. Ζαραδούκας. Καζναφέρης. Απέναντι διαγώνια αριστερά είναι μόνος του ο Τάτος και ζητάει μπάλα. Τώρα φτάνει η μπάλα στον Τάτο που κάνει τη σέντρα, η οποία ήταν επικίνδυνη αλλά δεν ήταν κανείς σε σωστή θέση. Διαμαντάκος. Καζναφέρης. Άλλη μια σέντρα με πολλά φάλτσα, διώχνει ο Σίλντεφελντ. Ο Λίνο πρώτου Διαμαντάκου. Σαλπικίδης τσίμπησε την μπάλα για να πάρει ο Καμαρά που είναι πολύ γρήγορος και με την μπάλα στα πόδια. Πάει να καλύψει ο Ζαραδούκας. Καμαρά, πολύ ωραία προβολή από τον Ζαραδούκα, σταματά τον μεσοεπιθετικό του ΠΑΟΚ. Και κάνει και γρήγορα παλιά ο Ζαραδούκας για τον Αγάνθο. Κάνει κοντρόλ με τον Κωνσταντινίδη στην πλάτη του. Βάζει ο Κάτσε μία κόντρα. Παλεύει με τον Κοτσαρίδη, ο αμυντικός μέσος του ΠΑΟΚ. Κρατάει ο Κοτσαρίδης. Επίμονος και ο παίκτης του Άρη. Αλλά ο Κάτσε την έκανε τη δουλειά του, σταμάτησε την αντεπίθεση του ΠΑΟΚ. Κοτσαρίδης, Τάτος. Τριανταφυλάκος. Καζναφέρης. Ζητάει ο Τάτος μπάλα ανάμεσα από τα στόπερ. Πρώτα ο Διαμαντάκος παίρνει μπάλα. Απέφυγε δύο, βρίσκει χώρο. Δεν απέφευγε τρίτον. Τον Φωτάκη που τον έκοψε. Καμαρά. Κάτσε. Γρήγορα και πολύ ωραία ο Κοτσαρίδης. Ο Διαμαντάκος διορθώνω. Πουλίδο. Τάτος. Τώρα ανέβηκε ο Καζναφέρης και τώρα του περνάει σωστά την μπάλα ο Τάτος. Η σέντρα του Καζναφέρη με φάλτσα. Ο κύριος Βοσκάκης εδώ λέει να συνεχιστεί το μάτς. Με τις διαμαρτυρίες των γηπεδούχων. Ο Ιτάνζ μαζεύει την μπάλα. Και τώρα θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Εδώ είναι η κατοχή της μπάλας σε λεπτά μεταφρασμένη. Σαλπικίδης. Καλή απομάκρυνση. Εδώ η κατοχή της μπάλας. Σαφέστατα βελτιωμένη για τον Άρη. Λάζαρ. Καμαρά έχει ανοιχτεί. Καμαρά. Ανάμεσα σε δύο τώρα. Αναγκαστικά προς τα πίσω η μπάλα. Λίνο. Κάτσε. Καμαρά. Φωτάκης. Λίνο. Κατσουράνης. Σέντρα, πρώτος στην μπάλα ο Πουλίδος. Σηκώνει ψηλά την μπάλα. Φωτάκης με τον Κοέλιο. Κάτσε. Άλλο ένα σουτ. Μπλοκάρει ο Βελίδης. Στο 66. Τέταρτο σουτ στο μάτς από τον Κάτσε. Σίλντεφελντ πρώτος στην μπάλα. Καμαρά. Πίσω για τον Λάζαρ. Καμαρά πάλι κάνει καλή κίνηση μακριά την μπάλα. Έχουμε φάουλ για τον ΠΑΟΚ. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Εδώ είναι ξανά η προηγούμενη φάση. Ο κύριος Βοσκάκης έδειξε να συνεχιστεί το μάτς. Σίλντεφελντ.